Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Λαγός Δημήτρης και είμαι derivative trader στην εταιρεία Smart Traders Academy. Στο σημερινό βίντεο θέλω να δούμε λίγο κάποια χαρτιά όπως Alpha Elactor που έχουμε ξαναδεί στο παρελθόν, αλλά και Bella ή αλλιώς Jumbo και Lambda, τα οποία παρατηρώ ότι έχουν μια πολύ ωραία ανάλυση στο ταμπλό. Ξεκινάμε με αυτό που είχαμε ανεβάσει για τον Ελάκτορα, τον ομοκεφάλι ώμο που είχε διασπάσει. Παρατηρήσαμε ότι έκανε μια έντονη αντίδραση, θα λέγαμε. Έτσι, πολλοί θα πούν ότι ίσως βάρεσε και ένα πρώτο stop loss για τους βραχυπρόθεσμους, αλλά τελικά δεν μου έκανε νέο υψηλό, άρα μου σχημάτισε ένα εκ νέου double top που διέσπασε στις 14 Ιουνίου προχθές με δύναμη. Άρα, τι περιμένω? Περιμένω το ίδιο αποτέλεσμα. Δεν άλλαξε τη μέτρηση ο ελάκτορας. Πάω να το δω στη μεγάλη εικόνα για να μην μπερδεύω και εσάς. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχουν δύο σενάρια. Το πρώτο σενάριο λέει ότι με βάση τις σχηματικής πάει να βγει το κύμα 4, άρα οκ, δεν θα είναι και τόσο βαθύ. Όμως υπάρχει περίπτωση να, εδώ που λέω 3-5, να είναι το μεγάλο 3, το μεγάλο 4, το μεγάλο 5 και όλο αυτό να είναι κύμα 1. Άρα να βγει το κύμα 2, το οποίο θα είναι βαθύ. Δεν μπορούμε να ξέρουμε από τώρα αν θα είναι 2 καθοριστικό ή 4. Αυτό που μπορούμε να ξέρουμε όμως με πολλές πιθανότητες είναι ότι θα ακολουθήσει μια διόρθωση. Πού θα φτάσει αυτή η διόρθωση? Άμα τραβήξω τα Fibonacci μου από την περιοχή, όπως βλέπετε εδώ, που είναι ο ώμος κεφάλι ώμος ή το double top, και γενικότερα μετρήσω την περιοχή του 3 και 2, παρατηρώ ότι προκύπτουν κάποια κλάστερ στην περιοχή των 2 ευρώ. Σήμερα η τιμή έχει 2,35. Θέλω λίγο να προσέξουμε τον ελάκτορα γιατί έχει και άσχημα momentum. Τι εννοώ? Παρατηρούμε ότι ο μήνας έχει κόψει για κάτω με απόκληση. Έτσι, η εβδομάδα πάει να βγει αρνητική. Αν η εβδομάδα βγει αρνητική, θα επιταχύνει προς τα κάτω το χαρτί. Η ημέρα, το γράφημα ημέρας, είναι ήδη αρνητικό. Δηλαδή έχω και σχηματισμό και απόκληση και ενεργοποίηση και γνωρίζω ότι βρίσκομαι σε πλαίσια να βγούνε ή το κύμα 2 το μεγάλο ή το κύμα 4. Άρα θέλει λίγο προσοχή. Δεν είναι αγοράζουμε, πάμε όλα τέλεια μόνο όταν το μαγαζί πηγαίνει καλά. Όχι. Δεν, δεν είναι τόσο απλό. Δεν είναι τόσο απλό. Θέλει λίγο να συγκρατηθούμε και να κοιτάξουμε το γράφημα. Ωραία, τόσο καιρό όλοι λέγανε ότι ανεβαίνει το χρηματιστήριο, όλα πάνε καλά, αλλά τώρα βλέπω αρχίζουν να εξαφανίζονται αυτοί και μένουν αυτοί που ξέρουν 5 πράγματα στο γράφημα. Άρα λίγο προσοχή και να δούμε τι θέλει να κάνει το γράφημα. Αυτά είναι για τον ελάκτορα, έτσι. Θέλω να δούμε λίγο το γράφημα της Μπέλα ή αλλιώς Τζάμπο σε ένα μηνιαίο. Μπορώ να σας πω ότι είναι ίσως από τις καλύτερες αναλύσεις που έχω πιάσει στα χέρια μου. Μια πανέμορφη μέτρηση με το κύμα 1, κύμα 2, το 1 του 3 βγαίνει με leading diagonal, το κύμα 2 του 3 με τρίγωνο A, B, C, D, E μου διασπάει το D του τριγώνου και έχω μια εκρηκτική, με συγχωρείτε, κίνηση η οποία δείχνει ότι είναι το 3 του 3. 4 του 3 η ελαφριά πτώση. Δεν ξέρω αν θυμάστε κάποιοι που γκρίνιαζαν ότι έλα μωρέ πέφτει ο Τζάμπο, έλα μωρέ πέφτει. Πώς γίνεται να πέφτει αφού βγάζει κερδοφορία? Και προσέξτε, αυτή η γκρίνια ήταν για το κύμα 4 του 3. Την πιο ρηχή, αν μου επιτρέπετε, διόρθωση σαν υποκύμα. Και εγώ λέω, εδώ πέρα βλέπω τελειωμένη μέτρηση και 5 του 3. Άραγε περιμένω το μεγάλο κύμα 4. Το κύμα 4, με βάση την κυματική ανάλυση, έχει υποχρέωση το 38, το 38,2% από την αρχή του κύματος
3 μέχρι το τέλος. Δηλαδή, για να βρω την υποχρέωση, θα πρέπει να μετρήσω από εδώ κάτω που είναι το κύμα 2 μέχρι το τέλος του κύματος 3. Θέλω να παρατηρήσουμε ότι το 38,2 που είναι η ελάχιστη υποχρέωση που πρέπει να κατέβει το γράφημα είναι στα 19,5 ευρώ. Σήμερα η τιμή έχει 26 ευρώ. Καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για μια καλή διορθωσούλα. Μάλιστα. Σημαίνει ότι θα φρενάρει εκεί στα 19,5, δηλαδή στο 38,2%. Όχι. Συνήθως το κύμα 4 μπορεί να πάει και 50%. Τι δεν θέλω να δω? Δεν θέλω να δω το κύμα 4 να κατέβει κάτω από την περιοχή του άσου, του κύματος 1. Δηλαδή, όπως και να έχει, θέλω να το βλέπω πάνω από 12 ευρώ. Για να μην μου χαλάει γενικότερα την εικόνα. Αν κατέβει κάτω από 12, σημαίνει κάτι? Όχι, δεν είναι αυτό που θέλουμε, αλλά ακόμα υπάρχουν κάποιες θεωρίες που το κρατάνε ανωδικό. Όμως για αρχή θέλω να δω το 38,2 και πώς θα αντιδράσει το γράφημα όταν θα έρθει σε αυτά τα επίπεδα. Πέρα το ότι βλέπουμε ξεκάθαρα ότι έχει τελειώσει η μέτρηση, η Μπέλα μας έδωσε και έναν υπέροχο σχηματισμό. Άμα μικρύνω έτσι το γράφημα, παρατηρούμε εδώ πέρα ότι έχουμε μια σφήνα. Έτσι, έχει φτιάξει μια σφήνα το γράφημα. Πάμε να τη δούμε. Έχει το 1 της σφήνας εδώ, το 2 της σφήνας, μάλιστα ending diagonal, το 3, το 4 της σφήνας, που μάλιστα κάνει και overlap στην περιοχή του άσου, και το 5. Έπιασε και τα 30 ευρώ και έκανε ακριβώς αυτό που περιμέναμε. Τι δηλαδή? Μια πανέμορφη μέτρηση και ήρθε μετά, μου διέσπασε το 4. Άρα πλέον αυτό έχει δώσει επίσημα short σήμα για τους traders. Τα momentum απ' την άλλη, για να τα δούμε. Ξεκινάω από τον μήνα, ο οποίος κόβει. Εντάξει, έχουμε ακόμα 17 Ιουνίου, θα το δούμε στην πορεία, αλλά φαίνεται ότι θα το κόψει. Βδομάδα. Η βδομάδα έχει κόψει για κάτω, βγάζει ξεκάθαρα απόκλιση και η βδομάδα. Αν περάσει αρνητική εβδομάδα, θα επιταχύνει πολύ δυνατά. Η ημέρα έχει περάσει και αυτή αρνητική. Άρα, τι περιμένω να δω? Μπορεί να μου κάνει μία αντίδραση μέχρι το 27, βεβαίως και μπορεί να μου κάνει μία αντίδραση στα 27, γιατί διασπάστηκε ένα σοβαρό επίπεδο. Όμως θεωρώ ότι μετά θα συνεχίσει με ένα κύμα C, το οποίο θα κατέβει τουλάχιστον στο 38,2%. Πάμε να δούμε και λίγο α, που την είχαμε αναλύσει στα προηγούμενα βίντεο. Υπάρχει πιο αναλυτικά η μέτρηση, απλά εδώ το έκανα για συντομία χρόνου, για να καταλάβουμε τι κάνει από το 1 και μετά. Έχει σχηματίσει ένα leading diagonal σαν κύμα 1, 2, 3, 4, 5, μου κάνει overlap, έτσι. Άρα τώρα περιμένω το κύμα 2, έχει ξεκινήσει το κύμα 2, προσέξτε, το κύμα 2 έχει ξεκινήσει. Κατεβάζω γράφημα ημέρας και βάζω και 2 ώρα, αν θέλετε. Και θέλω να παρατηρήσουμε ότι εδώ είναι η απόλυτη κορυφή της α, έτσι, στο 1,80 κάτι, όσο λέει μέγιστο, 1,79, μάλιστα. Θέλω να δούμε ότι έχει πέσει με 5 κύματα, 1, 2, 3, 4, 5. Έχω ένα leading diagonal ξεκάθαρα, γιατί το 4 του A, αυτό είναι A, με συγχωρείτε να το γράψω. Εδώ έχω ένα κύμα A, μάλιστα, το οποίο αποτελείται από 1, 2, 3, 4, 5. Βγάζει και απόκλιση το 3 του A με το 5 του A, όπως παρατηρούμε στο MACD. Βγήκε ένα εκρηκτικό B, παραπάνω από ό,τι το περιμέναμε, αλλά δεν έκανε νέο υψηλό. Άρα θεωρούμε ότι εδώ τελείωσε το B
Μάλιστα. Και πάμε τώρα να βγει το C. Το C θα είναι βαθύ, θεωρώ. Έτσι. Παρατηρώ ότι έχει βγει εδώ πέρα ένα πεντοκύματο. 1, 2, 3, 4, 5. Θεωρώ ότι είναι το ένα του ΣΕ. Το ΣΕ έχει 5. 5 υποκύματα. Άρα ένα του ΣΕ. Αναμένω μια αντίδραση για 2 του ΣΕ. 3, 4, 5 του ΣΕ. Θέλω να δω λίγο πάλι στο γράφημα πίσω που μπορεί να φτάσει αυτό. Μάλιστα. Το κύμα 2 γενικότερα μπορεί να έρθει να διορθώσει ακόμα και εκεί που ξεκίνησε το κύμα 1, αρκεί να μην κατέβει χαμηλότερα. Δηλαδή μπορεί να κατέβει μέχρι και εδώ, στα 40 cents, 41 cents, με συγχωρείτε, αρκεί να μην κάνει χαμηλότερο πυθμένα. Εντάξει, ακραίο σενάριο, δεν είναι το επικρατέστερο, δεν θέλω να το σκεφτόμαστε. Αυτό που θα κάνουμε για να δούμε τα επίπεδα διόρθωσης είναι να τραβήξουμε ένα Fibonacci από την αρχή της όλης κίνησης μέχρι το τέλος του κύματος 1. Άρα θα πάρω ένα Fibonacci από εδώ μέχρι πάνω και θα δω ότι το 38,2% που είναι η υποχρέωση είναι στην περιοχή εδώ, του 1,25. Σημαίνει ότι θα φρενάρει εκεί? Όχι, αλλά για αρχή αυτή είναι η υποχρέωση. Συνήθως το leading diagonal δεν μας πάει το τεσσαράκι αυτό. Δεν σημαίνει ότι είναι κανόνας, αλλά συνήθως δεν το σπάει. Άρα περιμένω να δω στο 38,2 πώς θα συμπεριφερθεί η τιμή της μετοχής. Και μάλιστα, αν βάλω και έναν στόχο από εδώ πάνω που είπαμε ότι αν εδώ είναι A, B, πάει να βγει το C. Άμα βάλουμε και ένα Fibonacci δεύτερο, οι στόχοι που μας βγάζει, έτσι, παρατηρούμε ότι το 161,8 με 200, που είναι οι στόχοι του κύματος ΣΕ, είναι ενδιάμεσα το 38,2. Και αυτό είναι θετικό ως προς τη μέτρησή μας. Παρ' όλα αυτά πρέπει να δούμε και τα momentum, τα οποία η εβδομάδα είναι άσχημη, έτσι αντικειμενικά έχει κάνει απόκλιση και πάει να περάσει αρνητική. Και τι έχουμε πει, όταν περνάει η εβδομάδα αρνητική, αν και η μέρα είναι αρνητική, τότε το χαρτί επιταχύνει έντονα. Άρα βλέπω ότι εδώ η μέρα όχι απλά είναι αρνητική, αλλά κάνει hook για κάτω. Αυτό μπορεί να βγάλει πολύ δύναμη και να ανοίξει με gap down. Θέλει πάρα πολύ προσοχή η α. Το 2ωρο βλέπουμε ότι πάει, αν εδώ κόψει το κινητό του ο πάει να βγάλει μια απόκλιση, οπότε ίσως βγάλει την αντίδραση που λέγαμε για το 2 του ΣΕ. Παρ' όλα αυτά θέλω να είμαστε λίγο προσεκτικοί με την α, γιατί το γράφημα δείχνει έτσι ότι θα διορθώσει. Και θέλω να είμαστε προσεκτικοί. Δεν λειτουργούμε σαν μπαίνω και ξεχνιέμαι μέσα. Όχι, παιδιά. Πρέπει να λειτουργούμε σαν traders. Δηλαδή, μπαίνω και βγαίνω με έναν σκοπό. Το θα κάτσω και θα βγω όταν δεν λειτουργεί στην αγορά. Δεν μπορεί να λειτουργήσει. Έτσι, πρέπει πάντα ένας trader να έχει πλάνο. Που μπαίνω, που βγαίνω. Γιατί μπαίνω, τι είδα και μπήκα σε αυτό το trade. Αυτοί είναι οι κανόνες. Αν δεν έχεις κανόνες στο trading, θα σε εξαφανίσει. Θα σε εξαφανίσει. Μιλάω ρεαλιστικά. Θέλω να υπάρχουν κανόνες στο trading. Αλλιώς μην περιμένετε κάτι. Πάμε να δούμε την Λάμδα. Μια μετοχή η οποία θεωρώ ότι έχει απίστευτη πορεία. Δηλαδή πιστεύω ότι θα έχει ένα λαμπρό μέλλον αυτή η μετοχή. Από το 2019 παρατηρούμε ότι βρίσκεται σε ένα τρίγωνο, σε ένα μεγάλο τρίγωνο. A, B, C, D και το E, από ό,τι φαίνεται μέχρι στιγμής, το βγάζει με ένα άλλο συμμετρικό τριγώνο. Πολλές φορές το E, το τελευταίο σκέλος του τριγώνου, μπορεί να είναι και αυτό ένα τρίγωνο. Παρατηρώ A, B, C, D, E. Ένας trader, η είσοδος που κάνει είναι με διάσπαση του D. Εδώ πάνω είναι η πιο, θα λέγαμε, ασφαλής είσοδο, στο 742. Όμως μπορούμε έτσι λίγο πιο ρίσκι
να κάναμε μία είσοδο μόλις δούμε διάσπαση του D σαν traders με διάσπαση του 7-12. Θα μπορούσαμε να δούμε μία εντυπωσιακή κίνηση. Ο στόχος του τριγώνου με βάση της σχηματικής είναι ότι η απόσταση από την κορυφή, δηλαδή, μισό λεπτό να δω την τιμή, από το 9.50 έως το A, 4.20, 9.50, 4.20 μας κάνει περίπου 5, έτσι μάλιστα. Έρχομαι και προσθέτω το 5 στην τιμή του D. Πού είναι το D? Στο 7.40. Αν στο 7.40 προσθέσω το 5, βγάζει περίπου 12 και. Άρα αυτός είναι ο στόχος του τριγώνου που μας δίνουν τα Elliott Waves και γενικότερα τα τρίγωνα. Άρα γι' αυτό μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το trade και το παρακολουθώ καιρό. Ελπίζω να πήραμε μερικές κατευθύνσεις, έτσι σαν traders, το τι γίνεται και θέλω να μένουμε πιστοί στις μετρήσεις μας, πιστοί στα Elliott Waves, πιστοί στο Fibonacci και να μην ακούμε τον οποιοδήποτε λέει που ξέρει η θεία του είπε αυτό ή διάβασε στο τάδε site αυτό. Δεν λειτουργεί έτσι. Πρέπει να ξέρουμε τι κάνουμε με το γράφημα. Είμαστε εμείς και το γράφημα. Κανένας άλλος. Έτσι, αυτά είχα να πω. Πιστεύω να σας βοήθησα τουλάχιστον σε αυτά τα 4 χαρτιά, λάμδα, αλφα, μπέλα και ελάκτορα. Γενικό δείκτη και αυτά το άφησα λίγο για να μην σας μπερδέψω, να μην τρομοκρατήσω με τη μέτρησή μου κάποιον, έτσι, να τον στεναχωρήσω ή άμα θέλει να χαρεί κιόλας, έτσι. Δεν θέλω να δίνω πολλά, θέλω να δίνω λίγες μετοχούλες, λίγα trades, να βλέπουμε λίγο πού βρισκόμαστε και από εκεί και πέρα, βλέποντας τι μας δίνει και η αγορά, να προχωράμε. Αυτά είχα να πω, έτσι, οποιαδήποτε άλλη απορία έχετε για το πώς λειτουργεί π.χ. το τρίγωνο ή τι είναι το leading diagonal, πάντα είμαι χαρούμενος και εννοείται ανυπομονώ να απαντώ στις ερωτήσεις σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ.